Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Αδέρφια, έχουμε ακόμα αγώνα μπροστά μας. Θα έρθει και ενισχύσει, θα σπάσουμε τα προβλήματα αδέρφια. Ας έχουμε πίστη. Πάμε για την πατρίδα. Ελευθερία ή θάνατος! Άιντε παιδί μου, στη θέση σου. Πρώτα απ' όλα το μισολόγιο. Δεν σε κρατώ πια. Μη σηκώσεις το κεφάλι, παρόσο για να ματιάσεις. Να φυλάγεσαι. Μην είσαι αψής. Έπρεπε να είμαι κοντά σας, να σας δασκαλέψω. Μα το πόδι μου, με κρατάει εδώ καρφωμένη. Πες του καπετάνι, τι κάνουμε εδώ. Είναι δουλειά μας αυτή, να μην βλέπουμε τα φουσέκια. Πες του να στείλει άλλο στο κόσμο. Να έρθει μαζί μου, στο ταμπούρι, να είμαι κοντά σου. Κοίταξε παιδί μου, εσύ πρέπει να ζήσεις, να ξαναγυρίσεις στο σούλι μας. Δεν ακούς πατέρα, το γυρούσι, δεν κάθομαι πια. Καλό βόλιο πατέρα. Καλό βόλιο παιδί μου, και ο Θεός να σε παραστέξει, να σε φυλάξει, γιατί εσένα έχω μόνιμο ελπίδα και χαρά. Εσένα και την ελευθεριά. Η ελευθεριά πάλι για σένα, όχι για μένα. Καλό βόλιο. Βοήθαμε Λενιό. Το πόδι μου σάλεψε το λίγο, πονώ φοβερά. Κάθομαι εδώ στο αφεντιό, πιασμένο στο δόκανο και να πολεμάει το παιδάκι. Κοίτα τα φουσέκια τώρα. Κύριε, είσαι άψογη προσοχή μου και ενότησε την θέση μου, εκ τη δικαιοσύνη σου. Έλα, με ρούφηξες πια. Επειδή στο γάρα το αίμα μου πήρες. Πού να μιλήσω. Μη βλαστημάς, Γιώργενα. Δεν βλαστημά, παππούλη. Λιγώθηκα όλα του. Δεν θα ξεψυχήσω. Δεν έβρασε κι άλλο πάλι για νευαδιά. Βράζει σκύλο. Δεν βράζει. Κι ούτε ξύλα έχουμε πια. Τι να βάλω τα χέρια μου. Τώρα λέει να μας καλώσει ο πόλεμος. Να πάρω ρεσία. Εγώ δεν πρέπει να πέσει. Είναι κοιμήλιο. Τι κοιμήλια, παππούλη. Κοιμήλια θα τυράξουμε τώρα και θα δώσουμε στις ψυχές μας. Και ψυχές, την πίστη τους ερωτητές μας. Εμείς εδώ στο μισολόγιο, την πίστη μας ερωτητές. Και όχι τις ψυχές μας. Αυτά που ανήκουν τα νομίσματα, τα βιβλία τα ιερά, και θα φτιάξουμε ολότερα. Να λιτώσουμε τις ψυχές μας. Γι' αυτό λέω, να έρθουμε πρώτα τα άλλα τα σπίτια και να μην πειράξουμε το δεσποτικό. Τα σπίτια σε περισσεύουν, τα ρίξανε πια. Εδώ παππούλη μας για ραδιασμό για να μην ελπίζει να την δώσει το μεσολόγιο. Δεν σου πω αυτό λόγο να μην το ξαναπείς. Το μεσολόγιο δεν πέφτει χίλια του. Κι όμως, άμα χθενούλη τι να την κάνει, τι χτεδιά του. Σόπα, μη σκαταλίζεσαι. Και όλοι αποφθούμε, θα είναι μη ελεύθεροι στο τρεις της γης, μητρός του ξανά άνθρωποι, σαν την αγριάδα. Εγώ λέω δεν φυσάμε τα χορτάρια. Τα τσαρούχια μας τα φάγανε. Τα φύκια και τα σκουλίκια φάγανε. Μέχρι και τα ποντίκια φάγανε. Τι άλλο θα φάνε. Σήμερα μας στείλανε μισό σκύλο για άλλο το θεασιέρι. Και είπανε σε αυτή την δουλειά. Από παιδιά θα βάλουν και στις γάτες. Όχι, ο Θεός σας εξελίσσει και σας υποκριστεί. Ευτές εις τάχθαινα, ήταν ο θάρρος των άντρεξ και αγρύψαν ξαφνικά και άρχισαν τον τρώνε πεθαμένο. Τρομάξαν στο πάνω από τα χέρια. Τι θα γίνουμε οι μαύροι. Μην λίγο ψυχάτε. Εμείς που ζούμε πρέπει να δοξάζουμε τον Θεό. Και όσο η ψυχή μας δίνει, θα πρέπει να την κρατήσουμε αμόλυτη το σκάνδαλο. Γιατί εμείς εδώ στο Μεσολόγιο σήμερα θα κάνουμε την ελευθερία του γέρους. Είμαστε σταμένοι και δεν έχουμε το δικαίωμα να ψυχάμε. Ο Θεός να μας συγχωρέσει. Από προχτές δεν έκανα στο στόμα μου άλλο που μια γουλιά νερό. Και το παιδί, φυλάζει την ψυχή μου πια στις ώρες. Όλη την ώρα λόγω σε ξεψυχήσει πάνω στο χέρι μου. Μια και εγώ θα απομείνω. Δεν έχω ανάγκη τα μάτια μου να ανοίξουν. Τις παλιές έτσι. Σαν μην είμαι εδώ, δεν θα τις άλλες εδώ. Κοίτα παιδί μας την ώρα τι θα πάει και να βγάλει τίμερτα για σένα. Κωστάκι, πού πας παιδάκης. Έλα να σε βάλω να κάτσεις. Εσύ να μπορείς να φέρεις τα πόδια σου. Θα γίνει κάποιο μου, κύριε. Εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου από μου. Και ομοιότησα με τις κατεβαίνεις μου δουλάτες.
Γνώρισε όλοι, Κύριε, οδόν εμπορεύσομαι, ως προφέηρα της ευθύνης. Κωστάκη! Κωστάκη! Όχι τα μέσα! Κωστάκη! Έλα το δέσπο, άστο, κοίταξε τα φουσέκια! Τώρα πες να νευρώσω! Πες της δέσπος και κοίταξε εσύ τα φουσέκια! Δέσπο! Δέσπο! Πρόκειται στο παιδί του Κωστάκη, δώσε μια φωνή. Τι να του δώσω, τι να του δείξω τώρα πια. Το πνεύμα στο αγαθό οδηγείς με υγεία. Ένα είναι το όνοματό σου, Κύριε. Ζήσεις με, εν τη δικαιοσύνη σου εξάσεις, ευθύνεις την ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοκλές εχθρούς μου. Για πολλής πάντων είναι την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος μου. Μέσα Λέβη, δεν ανασένει. Παραδόθη, Ξεψύχησε. ας παραλάβει ο Κύριος Χριστίνου, ως μαγαριώτες άρχοντες. Σηκώστε τον, πάρτε τον μέσα. Τη δουλειά σας. Μην αφήνετε τη δουλειά σας μια στιγμή. Λίγο το χέρι σας. Και αν δεν κάνετε φουσέκια. Πρόσεχε την Πανούτη, μην κάνεις λάθος. Για έφερε με εδώ, Λενιό. Καλά, καλά, πιο σφιχτά. Τι είναι αυτό, τούτο είναι ερωτισμένο, πώς βράχηκε. Ένα βράχηκε. Ποιος κλαίει, δεν σας είπα να μην κλαίτε. Ποιος κλαίει, έρθω εδώ αμέσως. Εγώ, έρθω κοντά μου. Γιατί κλαις. Μιαου. Όχι. Μα εσύ να κλαις. Εσύ που ο πατέρας σου σκότωσε 15 Τούρκους. Ντροπή. Όχι, παιδί μου, μη κλαις. Γιατί να, κοίτα τούτο το φουσέκι. Το έκανες λούτσα. Δεν κάνει. Γιατί χαράει πάνω του και δεν πιάνει φωτιά. Και πώς θα κάνουμε το πόνο, παιδάκι μου. Πάει το μεσολόγιο μας. Θα μας το πάρει και αντίθεση. Και θα μας όξουν όλους με τα χέρια τους. Το κανένας σας μην κλαίει. Μιαου. Θεέ μου, βόηθησέ μας στην δυστυχία μας. Σοφάτε, μην κάνετε έτσι. Δεν ακούτε το κανόνα του, σοφάτε. Δάκυρα, Γιάννη να τα φέρει φαΐ. Οι πατεράδες, οι μανάδες, οι αδέρφες, όλα τα βρωμάδες. Και εμείς εδώ να κλαίμε. Ντροπής. Άντε γρήγορα, πιάνετε τους έγιο. Από τον πολέμο απατιών, ασθενεί το σώμα, ασθενεί και η ψυχή. Προς τα καταφέρνουν και χαριτωμένοι. Ελπίς από τους παίρνουν την βοήθεια. Πάρτε τον αγγέλο του Αγιέ, προδρομική βίου αποστόλου με δεκάς, η Αγίη πάντης με τα ξενοτόπου, ποιήσατε παιδιά, η σωστή με ημάς. Γιώργη, βρήκε στο νωρί. Εδώ γρήγορα, στις θέσεις σας. Πρόκειται της πόλης του Βουλίου, ότι άλλες υπάγεται και μη βγάλει στις ώρες των αιώνων. Αμήν. Μη Γιώργη, ντροπής. Καθένας αυτό του. Τι μαλώνετε. Ομονοείτε, παιδιά μου, μη μαλώνετε. Μην θέλει καθένας να φάτε τη γενναιή, γιατί έτσι δεν γίνεται η μνημόνια. Άμα δεν έχουμε γνώμια, δεν θα δούμε ποτέ σου ψηλία την προβολή. Η διχόνοια θα μας φάει. Η διχόνοια μας έφερε σε αυτό το χάρι που βρισκόμαστε σήμερα. Αν δεν ομονοήσουμε, δεν θα γίνουμε ποτέ σαν άκρες στους γέννους μας. Και θα χαθούμε ολόκληρα από το πρόσωπο του Θεού. Παπουλιάστα, με πιάνετε. Μπροστά στη κρίση του Κυρίου δεν υπάρχει παιδιά και μεγάλη. Στο Δημοσολόγιο σήμερα βρίσκεται μπροστά στη κρίση του Κυρίου. Πάλι και του λόγου σου να χάσει. Μην με καταλύσεις Γιώργινα. Έχεις μια εβδομάδα. Δεν έφερε να πιάσεις όμως. Μάλιστα να κοστίνει του Γιώργινα.
Είναι η μεγαλύτερη από όλες. Δεν κάνει εγώ να πάω το φάει των εμονάδων. Δεν είδε το κοστάκι. Δεν το προφτάξαμε το παιδί. Μη παρακολεύεσαι παππούλη. Τα μάτια σου κούρκωσαν. Ήταν ορφανό. Ο πατέρας του πέθανε. Του δόθηκε να ξεπιτάξει το χέρι. Η μάνα του ξεψήξε στο φτερί. Ο αδερφός του Γιάννη αφήνει το διάλογο. Πετάξαμε να το πετάξει στα χέρια μας. Κρίμα. Έπρεπε να το προφτάξουμε το παιδί. Μη παρακολεύεσαι παππούλη. Και δεν έχουμε άλλο πια κρίμα. Ποιος να το προφτάξουμε. Εδώ τα φτιάξαμε σε όλοι πεθαμένοι. Τον βάλε μια πουλιά ζωή στο στόμα σου. Γιώργη, να εγώ βαστάω. Για ζωή εγώ δεν είμαι. Δεν φτάνει να φοράω το φαγιά που δεν έχουν για να ζήσουν. Μην πλαστιμάσεις είπα. Όλοι οι άνθρωποι πεθαίνουν. Εμείς για το σήμερα αποφασίσαμε να το πάμε για καλύτερα για να συγχωρήσουμε τα παιδιά μας στη φωτιά. Ας μην βολεύουμε τις χριστιανές μας με τους μισούς πόνους. Αχ, θα μας φάει για τους όλους. Σώπαλο μικρό ψυχή, ήταν θέλημα Θεού. Εμείς να γίνουμε ως πόρους θα πέσει στη γη για να αντίσει και να χαρπίσει ζωή καινούργια. Σώπα, μην κλαις, δεν τις ξέρεις που λένε οι κύριοι. Το μάτι και τα σκουτσέλια, να μην τα βλέπουν τα παιδάκια να μην σου το φάει. Σήκω, πήγαινε. Ευλογητός ο Θεός, ο ελαιός και τρέχον ημάς, και τον ανθρώπους των διολών και αστρεφάρι, και την ανθρωπία πάντοτε, και η νύχια ήλιος του χρόνου των αιώνων. Ευρώς, γεια, φτιάχνει το ψέκια. Νερό. Νερό δεν έχεις τώρα. Το ρίξαμε στο φαΐ. Τώρα τα σκυλιά στο πόλεμο θα βγουνε να φέρνουν και να πείτε. Να, μάθε εγώ να σου πω. Άιντε, μην κάθεστε. Πιάνετε ψέκια. Όσοι στο μήκο μεσολόγοι μας αν πιάνετε ψέκια. Γρήγορα τα χέρια σας. Στα πήρα! Πήρες η σούκλα. Τα λουλούδια. Πού τα βρήκες καλέ, τι μας τα πήρες. Εκεί κάτω στο περβόλι. Σε ποιο περβόλι. Ναι, εκεί κάτω που μας φοβολάνε τα τρέχα με ξένοι. Πήγα και μυριζόμουν και ερχόταν η άχλα παιδιά. Αχ, Παναγιά μου, πώς ήτουσαν όλοι σκυμμένοι και κοιτάζανε. Να, αυτοί οι διάβολοι με τα κέρατα και ήτουσαν μαύροι. Να, αυτές τα τηγάνια τα μου και γελάζαν. Καλά, πού πήγες όχι στο κάστρο. Πήγα να βρω τη μάνα μου. Πού πήγες? Η μάνα μου κοιμήθηκε μέσα στα χαμουδίλια και έσκυψε και την κλείσω στα μάτια και στα χείλια. Χρυσούλα, έλα εδώ, κάτσε κάπου. Δεν στα δίνω, είναι δικά μου τα λουλούδια. Ξύπνα μανούλα μου, σάλεψε. Λίγο κοίταξέ με, την αγκαλιά σου πάρε με και κανακάρισέ με. Κύριε. Τι, όχι, δεν στα δίνω, είναι δικά μου τα λουλούδια, δεν στα δίνω. Εγώ θα τα πάω. Στα ταούλια, ήρθαν τα ταούλια, σηκωθείτε να χορέψουμε. Μισούλα, έλα να πλαγιάσεις. Όλα τα πουλά. Του, κάτσε. Θα κινηθούμε. Ναι, ζω. Όχι, δεν θέλω, θα πάω στα ταούλια στο χορό.